Αθλητισμός. Ο ρόλος του Δήμου είναι να συμβάλλει στη δημιουργία νέων στάσεων και συμπεριφορών στα πλαίσια της διαβίου άθλησης, στη δημιουργία σταθερής σχέσης με το φυσικό περιβάλλον, στην προάσπιση της σωματικής υγείας και στην ψυχαγωγία της δραμηνής οικογένειας. Προτείνουμε τη δημιουργία αθλητικού οργανισμού παιδείας, πολιτισμού και νεολαίας, τη συντήρηση, ανακατασκευή και αναβάθμιση των υπαρχόντων αθλητικών εγκαταστάσεων, καθώς και τη δημιουργία νέων αθλητικών εγκαταστάσεων. Δεσμευόμαστε ότι θα εξαντλήσουμε όλες τις δυνατότητες για την κατασκευή νέου κολυμβητηρίου Ολυμπιακών διαστάσεων με κερκίδες. Σχεδιάζουμε, επίσης, τη σύνδεση του Δημοτικού Σταδίου Αλέκος Φρούσιος με το κλειστό γυμναστήριο Διγά και το κολυμβητήριο, καθώς και την ενεργειακή αναβάθμιση και ψηφιακή οργάνωση των αθλητικών εγκαταστάσεων. Όσον αφορά στην άθληση για όλους, καθιέρωση προγραμμάτων μαζικής άθλησης για όλους, δημιουργία σταθμών άθλησης, base running και φυσικής δραστηριότητας, ανάπτυξη ηλεκτρονικών, e-sports και μηχανοκίνητων σπορ με σκοπό την προσέλκυση της νέας γενιάς, οργάνωση πρωταθλημάτων εργαζομένων και δημιουργία δωρεάν καλοκαιρινού αθλητικού κάμπ για εργαζόμενους. Θα προχωρήσουμε στην έκδοση δελτίου αθλητικής υποστήριξης για κάθε αθλητή συλλόγου με σκοπό την ανταποδοτικότητα και τον έλεγχο και στη δημιουργία ταμείων ανταποδοτικότητας υπέρ του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Στόχος μας η άμεση εκπόνηση ολοκληρωμένης μελέτης για την αξιοποίηση του Κορυλόβου ως περιοχής μαζικού αθλητισμού και η θέσπιση μιας αθλητικής ονειρούπολης που θα διεξάγεται σε ετήσια βάση στο Δήμο μας. Project για τη Δράμα. Υποψήφια δήμαρχος Παρθένα Κιόρτεβε.